Γεια σας σε όλους, με λένε Μαρία και μένω στη Σαρδινία. Αυτό το βίντεο είναι για αυτές του Ελλήνας που θέλουν να έρθουν στη Σαρδινία για διακοπές. Μπορώ να πω ότι έχουμε ωραίες παραλίες κοντά στο Σάσαρι, το λένε Σιντίνο. Μπορώ να πω ότι το Μεριώνο κοντά στον Όλμπια, το λένε Σαν Θεοδόρο, έχει μερικές παραλίες. Άμα θέλετε να πάτε με το αυτοκίνητο, μπορείτε να πληρώνετε 2 ευρώ για το πάρκινγκ η ώρα. Και είναι πολύ όμορφη το νησί της Μανταλένας και είναι κοντά στο Παλάου. Πρέπει να πάρεις ένα καράβι και σε 15 λεπτά σε πάει στη Μανταλένα και έχει μερικές παραλίες πολύ όμορφες. Και μπορώ να πω ότι κοντά στο Κάλιαρι το Μεριόν το λένε Βίλα Σημείους ή Κία. Έχει μερικές παραλίες πολύ ωραίες, που το πάρκινγκ δεν είναι ακριβώς. Είναι περίπου 3 ευρώ ή 7 ευρώ. Άμα έχετε κάτι να ζητήσετε, μπορείτε να μας το ελέγετε σε αυτό το βίντεο. Γεια σας σε όλους!